Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ελληνικό φαγάκι. Θα φτιάξουμε γίγαντες, θα βάλουμε και χωριάτικο λουκάνικο μέσα και θα γίνει μούρλια. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μία καρδούλα γιατί με βοηθάτε πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Έχω πάρει ένα πακέτο γίγαντες, το έχω βάλει σε μία κατσαρόλα και τις έχω βάλει νεράκι. Έχουν μείνει από χθες το βράδυ για να φουσκώσουν έτσι και να αρχίσουν να βράζουν. Αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να σουρώσουμε το συγκεκριμένο νερό. Σουρώσαμε λοιπόν τα φασόλια μας. Θα τα βάλουμε στην κατσαρόλα ξανά. Θα προσθέσουμε καυτό νερό. Περίπου 2 λίτρα και θα αρχίσουμε το βρασμό. Θα βράσουμε μέχρι να γίνουν τα φασόλια μας. Δεν σας λέω το χρόνο γιατί είναι ανάλογα την ποικιλία του φασολιού και ανάλογα αν είναι βραστερά που λέμε. Έτσι, πάμε λοιπόν για βράσιμο. Αφού έχει περάσει μισή ώρα μπορούμε να βάλουμε αλάτι. Έτσι. Για να νοστιμήσει το όσπριό μας, αλλά και για το νερό αργότερα που θα το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, συνεχίζουμε το βράσιμο μέχρι να γίνουν οι γίγαντες. Για να μην καθυστερούμε, αφού έχει περάσει μία ώρα και συνεχίζουν και βράζουν οι γίγαντες μας, πάμε να ξεκινήσουμε να φτιάξουμε τη σάλτσα. Στον πάτο του τηγανιού βάζουμε ελαιόλαδο, ανάβουμε τη φωτιά. Εδώ έχω κόψει χωριάτικο λουκάνικο, είναι προαιρετικό. Όσοι θέλετε βάζετε, όσοι θέλετε δεν βάζετε. Περιμένουμε να ξεκινήσει λίγο το σοτάρισμα, να θωρακιστεί λιγάκι. Δεν τηγανίζουμε πολύ, θέλουμε τόσο όσο και μετά θα βάλουμε τα μυρωδικά μας. Εγώ έχω βάλει λουκάνικο χωριάτικο με πράσο, αλλά για όσους δεν σας αρέσει μπορείτε να μην το βάλετε καθόλου. Ωραία. Θα προσθέσω 2 κρεμμύδια κομμένα σε κύβους, 3 με 4 σκελίδες κόρδο, 2 πιπεριές γλυκές φλωρίνης, καρότο και κομμένο σε κύβους και πάμε τώρα να τα σοτάρουμε. Αφού σοτάρονται τα μυρωδικά μας πάμε να κόψουμε μαϊντανό. Θα ρίξουμε μία γενναία χουφτίτσα, περίπου 4 κουταλιές της σούπας, και το υπόλοιπο θα το φυλάξουμε για το τέλος για να το γαρνίρουμε, έτσι. Και επειδή έχουμε καρότο μέσα, γι' αυτό το ξεκίνησα πιο νωρίς, το καρότο είναι λίγο πιο δύσκολο στο βράσιμο και καλό είναι να το κάνετε κι εσείς έτσι, τόσο ώστε να μην τρώτε καρότο και να σας τραγανίζει. Με το που ακούσετε αυτό το θόρυβο σημαίνει ότι έχει φύγει η υγρασία. Θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας πελτέ και 1 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη. Θα σοτάρουμε για άλλα 3 με 4 λεπτά να βγουν τα αρώματα του πελτέ. Θα βάλουμε πιπέρι, λίγη καπνιστή πάπρικα, περίπου 1 κουταλιά της σούπας έβαλα καπνιστή πάπρικα, θα ανακατέψω, θα προσθέσω 2 ποτήρια χυμό ντομάτα του κρασιού, θα συμπληρώσω ζουμάκι από τους γίγαντες
Βάλτε ζουμάκι, μην το φοβηθείτε, γιατί έτσι κι αλλιώς θα το χρειαστούμε και στο πυρέξ αργότερα. Έτσι. Θα ανακατέψω. Θα χαμηλώσω τη φωτιά μου, θα σκεπάσω και θα αφήσω να σιγοβράσουν μέχρι να γίνουν οι γίγαντες μας. Μέχρι εκείνη την ώρα θα ανάψετε το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Οι γίγαντες μας είναι έτοιμοι, έχω σβήσει τη φωτιά, η σάλτσα μου είναι έτοιμη, σβήνω και αυτή τη φωτιά. Θα μεταφέρω σε πυρέξ. Μπορείτε να καταλάβετε τους γίγαντες αν είναι έτοιμους, μόλις τους βγάζετε θα αρχίσουν να σκάνε. Έτσι καταλαβαίνουμε, είναι ένας καλός τρόπος να καταλάβουμε ότι οι γίγαντες μας είναι έτοιμοι. Εμένα μου πήρε περίπου 2 ώρες. Είναι αυτό που σας είπα στην αρχή, ότι είναι ανάλογα αν είναι καλό το φασόλι ή βραστερό που λέμε στην Κόρινθο. Αφού βάλαμε τους γίγαντες, θα βάλουμε και τη σάλτσα μας. Θα σκάψετε λιγάκι. Έτσι, μην μου ανακατεύετε πολύ έντονα. Και αφού έχει ζεσταθεί ο φούρνος μας στους 200 βαθμούς, βάζετε λίγο λαδάκι, τόσο όσο, έτσι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Και το βάζουμε να ψηθεί στους 200 βαθμούς αντιστάσεις μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα, γιατί στην ουσία το φαγητό μας είναι έτοιμο, έτσι. Το φαγητό μας είναι έτοιμο, 1 ώρα και 10 λεπτά μου πήρε για να ψηθεί, να ξεροψηθεί από πάνω και να χυλώσει. Έτοιμο, θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφόλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!